Πήγε στο χωριό και την άρπαξε την αρρώστια. Είναι αλήθεια πως το μωρό... Και αν ήταν αλήθεια τι έπρεπε να γίνει. Δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω γιατί. Μα μου ρίχνεις άδικο κι εσύ. Αν σου τύχαινε όμως θα κάνεις το ίδιο, Άννα. Θα ήθελες ένα πλάσμα που είναι από ξένη σάρκα. Ξένο αίμα να ζει από τη δουλειά σου. Είναι ακόμα νωρίς για μένα. Δεν θέλω να το σκέφτομαι. Θα τα σκεφτείς, αγάπη μου. Όλα θα τα σκεφτείς. Μαμά, ο θείος έγραψε 2 γράμματα στο γιο του. Τι του έγραψε, τα έστειλε. Θέλει να τον φέρει εδώ. Στο σπίτι μας αυτόν. Λες αλήθεια. Έχω τα γράμματα. Εσύ τα έχεις, δεν φύγανε. Για περίμενε. Τι θα τα κάνεις. Νομίζω πως δεν πρέπει να τα στείλουμε. Έτσι, μπράβο, Χρυσή μου, δεν πρέπει. Με κανένα τρόπο. Βγήκε στο πράγμα. Βλέπεις, αυτό θα πει γυναίκα. Το σπίτι μας δεν το φυλάνε σκύλοι, μοναχοί μας το φυλάμε. Θα πουλάς. Μου λες, μαμά. 100 και τα 2, θέλεις. Μα το Θεό με προσβάλλεις. Δεν σε προσβάλλω, Άννα. Δεν είναι ντροπή. Είσαι μάνα, μην το ξεχνάς. Τίποτα δεν είναι ντροπή όταν πρόκειται για τα παιδιά. Αυτό να το θυμάσαι. Ντροπή θα είναι να τα χάσουμε όλα από βλακεία. Και δεν είναι αμαρτία, να το ξέρεις. Δεν είναι. Είσαι εκπληκτική. Όλες οι μητέρες είναι εκπληκτικές. Μεγάλες αμαρτωλές, αλλά και μάρτυρες. Η κρίση του Θεού θα είναι τρομερή για αυτές. Απέναντι όμως στους ανθρώπους καμία τύψη. Οι άνθρωποι ζουν χάρη σε εμάς. Αυτό μην το ξεχνάς. Στην Παναγία, γυαλί μου τη Μανούλα θα τα πω όλα και αυτή θα καταλάβει. Μας λυπάτε μας τις αμαρτωλές. Όταν ήρθα, πίστευα πως ήμουν καλύτερη από σένα, πιο έξυπνη. Το πίστευα. Πίστευα ό,τι θέλεις. Δεν μπορώ να σε εμποδίσω. Όταν όμως κάνεις λάθος, θα στο λέω. Κόρη μου. Και τώρα τι θα κάνουμε με τα πράγματα. Αυτός θα γίνει καλά, θα γράψει κι άλλα και θα τα στείλει μόνος του. Μπορεί πάλι να μου τα δώσει για να τα στείλω συστημένα. Πού θα βρω τις αποδείξεις, ότι τα έστειλα. Έχουμε στο γραφείο ένα σωρό παλιές. Θα τα κανονίσει ο Μιχαήλ. Θα αλλάξει το όνομα και τη διεύθυνση, θα βάλει σφραγίδες και τέλειωσε. Το έχουμε ξανακάνει, απλούστατο. Όταν ο πατέρας σου έπιασε φιλενάδα στην πόλη, αυτό κάναμε. Εσύ μόνο να έχεις το νου σου, είδα στείλει πρόχωρο με κανέναν άλλον. Ναι, αλίμονο. Και πρόσεχε τη Λουδμίλα. Είναι πολύ παιδί. Έχει τσακωθεί μαζί του και μου τα λέει όλα. Κοίτα, αν τα λεφτά του πρόχωρου μείνουν στα χέρια μας, από εκεί θα έχουν να παίρνουν και τα παιδιά σου. Καλά, μαμά. Δεν είναι ανάγκη. Έλα τώρα, μην κρύβεσαι. Φοράω γυαλιά εγώ. Τα βλέπω όλα. Μιλάς πάντα τόσο ομά. Έτσι είμαι. Κοίτα να είσαι κι εσύ έτσι μαζί μου. Σαν να σε βλέπω σήμερα για πρώτη φορά. Η μάνα σου είμαι, μην το ξεχνάς. Και για τα παιδιά σου είμαι μάνα. Σώμα κάποιος έρχεται. Τι έπαθες και το γυρνάς σαν ζαλισμένο κοτόπουλο. Μας είπαν να έρθουμε για το τσάι. Και δεν έχει στρωθεί ακόμα το τραπέζι. Στρώ στο μόνη σου. Πού είναι η Λουδμίλα? Τη φώναξε ο θείος. Μάλιστα. Ωραία. Άννα, πηγαίνει να ρωτήσει το θείο σου αν θέλει να πάρει το τσάι του μαζί μας. Πάω αμέσως. Νιώθεις καλύτερα? Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Η καρδιά μου είναι βαριά. Η γυναίκα του υπαλλήλου που διώξατε ήρθε πάλι να με δει. Άδικα χάρη τον καιρό της. Όλο κλαίει. Άδικα σου λέω. Με τα δάκρυα δεν πλένεις ούτε ένα πετσετάκι. Θα μπορούσατε να το συγχωρήσετε. Για την ψυχή του Μακαρίτη. Οι πεθαμένοι δεν ανακατεύονται στις δουλειές μας.
Αλλά και εσύ καλά θα κάνεις να μην ανακατεύεσαι. Εγώ, μητέρα, τους λυπάμαι τους ανθρώπους. Άμα δεν θέλουν να δουλέψουν, δεν έχει νόημα να τους λυπάσει. Εσύ όταν σου είχε μια τεμπένα παραμάνα, δεν την ξαπόστηλες χωρίς να λυπηθείς. Έπρεπε να φροντίζει ένα μωρό. Το παιδί μου. Όλος ο κόσμος έχει παιδιά. Και εγώ επίσης. Έχουν ανάγκη από καλούς εργάτες. Τι μάνα θα ήμουν αν μάζευα εδώ μέσα με θύστακες και τεμπελόσκες. Αγαπητέ κύριε, θα μπορούσατε να σκουπίζετε τα πόδια σας. Κοίτα εδώ κάτι πατημασιές. Ναι, λοιπόν. Έκανα πατημασιές. Και τι έγινε? Έτσι, Καλά. Μαμά. Έρχομαι. Μυρίζει κρασί. Όντως. Μυρίζει. Λοιπόν, η Λιουδμίλα Γιατί? συμφιλιώθηκε με το θείο. Το ξέρω. Αχ, Παύλ μου, πώς σε λυπάμαι. Εσύ λυπάσαι όλο τον κόσμο και τι βγαίνει? Εμείς οι δύο μοιάζουμε, το ξέρεις. Είσαι κι εσύ στραβοκομμένη. Μία μας θέλω να πω, είμαστε και οι δύο έτσι. Φτιάξε ένα και λίγο. Δεν είναι αστείο. Πάμε, μιλάω σοβαρά. Η μητέρα σου με περνάει για ηλίθια. Στο σπίτι όλοι με κρατάνε σε απόσταση. Δεν πάνε τώρα πια η γυναίκα του αφεντικού. Σαν επιλέκτρια με είναι. Κανείς δεν μ' ακούει. Νατάλια. Τι? Σκοτίστηκα. Γιατί από και σε ένα τίποτα δεν σ' αφήνουμε να κάνεις. Ναι, λοιπόν, τώρα θα τους δείξω εγώ ποιος είναι. Θα πάω να μείνω στην πόλη. Στην Μόσχα. Όπου θέλω θα πάω. Που να σας πάρει ο διάολος και εσάς και το σπίτι σας και τα χωράφια σας και όλα σας, δεν θέλω τίποτα. Βάφιασα! Μας κατασκοπεύεις. Η μητέρα σου της τα έχει μάθει αυτά. Μα τι λέτε τώρα εγώ. Τι έκανες εκεί πέρα? Κάθεσε κοπάνα της μια γερή. Καραπάξα. Δεν ήθελα. Εσείς κουβεντιάζατε και είπα να μην σας διακόψω. Σαν πως καταλάβατε και τι λέγατε. Στα αυτά. Δεν τα χάφτε εγώ. Άστα αυτά, δεν τα χάφτει ο αδελφός μου. Αυτός έχει δίπλωμα στην κατασκοπία. Μεγάλη φασαρία. Τι γίνεται? Αυτή. Κρυφά ακούγε πίσω από την πόρτα. Ορίστε την ησυχία. Σε νιώθεις. Πως τους αρέσει να βασανίζουν τους ανθρώπους. Και σένα? Δεν σ' αρέσει? Δεν θέλω καυγάδες. Τι τις κάνουμε για τιμωρία? Τη μαγκώνουμε τη μύτη στην πόρτα για να μην το ξανακάνει. Τι idea. Αν της δίναμε να πιει το λάδι του καδιλιού. Από το τίποτα, κάτι κι αυτό. Έλα σε νιοφέρτη! Πέστε σε Σανιώνας, θα της είχε άλλος! Άντε εσύ του να πήγαινε! Κυρία Διευθύντρια! Δεν θα έλεγα πολύ! Ανά. Τίποτα δεν θα έλεγα πολύ! Αλήθεια, τι ρόλο παίζεις? Εγώ απόψε τη νύχτα θα ξαμολύσω δύο γάτες στο περιστερό να φύγει! Σου απαγορεύω να έρθει να βρέσεις το θείο! Για νομίζω τι είσαι! Αλλά εσύ δεν πρέπει να μιλάς έτσι. Αλήθεια δεν μου λες, είσαι ένα κλανικό και προβολού από το λαό της οικογένειας. Δεν είμαι για πολύ! Τίποτα δεν είναι για πολύ! Τίποτα δεν είναι για πολύ! Θα γίνει! Θα σας παρακαλέσω να τα
να μην τους λέξετε τέτοια, θα το κάνουμε επίτηδες. Μα για ποιους μας περνάτε, τι είναι ο Πάπελ εγκληματίας, πώς μπορείτε! Την ακούσε, τώρα μιλάει η κυρία του σπιτιού. Βιάζεται πολύ. Πώς αισθάνεστε σήμερα? Α, ο υποστράτηγος. Έχω συνάχη, στρατηγέ μου. Ρευματισμούς. Περαστικά σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Σεμιών, εσύ έδωσες εντολή να ξαναπάρουμε τον υπάλληλο. Εγώ. Είναι καλό παιδί. Και που πίνει λίγο. Άνευ σημασίας, μάλιστα. Μεσολάβησε η σύζυγος. Η Νατάλια δεν έχει καμία σχέση. Λέω για τη σύζυγο του υπαλλήλου. Και, μάλιστα, εγώ παρακάλεσα το Σεμιών. Πειράζει! Νατάλια! Χρυσό χοχό. Δύσκολες μέρες περιμένουμε, Βάσα. Σε βλέπω και σε λυπάμαι. Ευχαριστώ. Κοίτα να λυπηθείς τον εαυτό σου. Μαύρες μέρες θα δεις. Αχ, νέα γενιά. Άλλαξε ο κόσμος. Και μετά λένε πως ο Ρώσος είναι καλός άνθρωπος. Πολιτικός. Γιατί βλέπετε εσείς πουθενά κακούς. Εμείς δεν είμαστε κακοί άνθρωποι, καθόλου μάλιστα. Νατάλια! Εσύ τι λες, το ίδιο. Δεν είμαστε, Δεν ξέρω. εγώ λέω πως κανείς εδώ δεν είναι κακός. Συζητήσιμο. Όχι, όχι. Όλοι εδώ είναι δυστυχισμένοι. Γιατί κανείς δεν είναι ικανός να αγαπήσει. Λες ψέματα. Εγώ αγαπάω. Εγώ! Κανείς δεν ξέρει τι είναι καλό και τι δεν είναι. Είναι πολύ σωστά αυτό, κανένας δεν το ξέρει. Λοιπόν, εσύ που είσαι σοφή, για πες μας, τι είναι καλό. Μιλά, πρόσεχε. Καλό και ωραίο είναι. Είναι ο κήπος σας, Μανούλα. Τον αγαπάω. Από παιδάκι. Και κάθε φορά που κάνω περίπατο εκεί σας αγαπώ. Γιατί στολίσετε έτσι όμορφα τη γη. Ακούς, γυναίκα όχι αστεία. Καμιά φορά βέβαια σας φοβάμαι. Λουκμίλα, σου είπα. Ας να μιλήσει. Μην φοβάσαι, μαμά. Κοιτάζω το κήπο και σας βλέπω πάντα σκυμμένοι να σκάβετε ανάμεσα στις μιλιές. Ανάμεσα στα φρούτα, ανάμεσα στα λουλούδια, ανάμεσα στους καρπούς. Μανούλα, εσείς ξέρετε τι είναι καλό. Μόνον εσείς το ξέρετε, κανένας άλλος δεν το ξέρει. Και κανείς δεν θα το μάθει. Ποτέ. Όλο το καλό του μέλλοντος θα περάσει δίπλα τους από έναν άλλο δρόμο, όχι τον δικό τους. Έγινε και προφήτης. Τι επιδιώκει του κοινό. Αυτή και η Άννα καλοπιάνουν τη μαμά. Να δεις που στο τέλος κάτι θα τη ζητήσουν. Ας τα έλεγες τουλάχιστον από μέσα σου και όχι να μουρμουράς το τζαμάνδρας. Δεν έχει να φοβηθεί κανέναν. Νατάλια, χρυσό χοχό. Τι σημαίνει αυτή η γελία λέξη. Τίποτα. Χρυσό χοχό, αυτό είναι. Χρυσό χοχό. Αχ, Σεμιών. Λουτμίλα, πες μας κι άλλο. Δεν έχω όρεξη. Και δεν χρειάζεται. Να σε ευλογεί ο Θεός, Λουτμίλα, και να σου δώσει ωραία παιδιά. Ωραία παιδιά. Με ποιον? Αυτόν. Θα σε σκοτώσω. Τι κάνεις, μαμά? Παίρνεις το μέρος της. Ωραία. Το μερίδιό μου. Τα λεφτά μου. Δώσ' μου τα λεφτά μου και ξέρετε. Σιωπή. Σας μισώ όλους. Θα βάλω φωτιά και θα σας κάψω. Τι μου είσαστε εσείς? Είσαι μάνα μου. Μάνα είσαι εσύ. Εσύ θείος μου. Εσύ τι είσαι? Εσύ γυναίκα μου. Εσύ ο αδελφός μου. Τι είσαστε για μένα, τι! Και εσύ τι είσαι για όλους. Όλοι με κυνηγάτε.
Σαν τα σκυλιά που ορμάνε πίσω από τον αγώ, έτσι με κυνηγάτε. Γιατί? Δώσ' μου το μερίδιο μου, δώσ' μου τα λεφτά μου και φεύγω, φεύγω! Και ποιο είναι αυτό το μερίδιό σου? Τι εννοείται? Όλα δικά του είναι. Του Πάβελ και του Σεμιών. Σοπαρατάλια! Γιατί? Δεν είπαμε να σοπάσεις ακρίδα! Γιατί Σεμιών, γιατί μου φέρονται έτσι? Τι απέσια κατάσταση. Εμείς έχουμε συνηθίσει. Ρωτμίλα, σε παρακαλώ, μην ανακατεύεις. Ήθελα να φύγω από εδώ, δεν αντέχω. Τι είμαστε, μικρά παιδιά! Ο καθένας έχει δικαίωμα να ζήσει τη ζωή του όπως την θέλει. Μάμα, δεν αισθάνομαι καλά, φωνάζουνε πολύ. Έρχομαι αμέσως, θεία μου. Μαμά. Εσύ, μαμά, πρέπει κάποτε να καταλάβεις ότι δεν είμαστε παιδιά. Πάμε να φύγουμε. Γρήγορα. Περίμενε. Και στο είχα πει, Πάβελ. Μαμά, κάνε Φάνε νερό. Σας το νερό δεν είναι στην καρδιά σας. Σωστά για την καρδιά σας το νερό. Αυτά πρέπει να γίνουν μέσα. Όχι, γιατί. Έχει δίκιο, Μιχαήλ. Σηκώστε τον. Σεμιών, βοήθησέ με. Μην τον αγγίζεις. Επίτηδες ενεθίσανε τον Πάβελ. Πού πας! Μη φύγεις. Επιτρέψτε μου, μητέρα. Τι να σου επιτρέψω, λέει. Λοιπόν, δεν είμαστε υπηρέτες εδώ μέσα. Τώρα πια είμαστε τα αφεντικά. Έξω! Μη φωνάζετε. Μη φωνάζετε, Σεμιών, φωνάζει. Φτάνει, μαμά. Είναι 27 χρονών και αυτός εδώ 24. Αυτό είναι γεγονός αναμφισβήτητο. Τι με κοιτάς έτσι? Κοίτα με όσο θες. Σύμφωνα με τον νόμο, είμαστε ενήλικες. Άντρες. Συνεπώς, οι κληρονόμοι. Επ' αυτού δεν χωρά αμφιβολία. Πάβελ, πήγαινε να δεις τι κάνει ο θείος σου. Όχι, δεν θέλω, δεν πάω. Έτσι, μπράβο. Τώρα πια κάνουμε ό,τι θέλουμε εμείς. Σεμιών, είσαι βλάξ εκγενετής. Κράτα τις προσβολές για τον εαυτό σου. Μπορεί να είμαι βλάξ, αλλά σύμφωνα με τον νόμο είμαι ο αφέντης του σπιτιού. Και εσύ παρακαλώ... Μαμά! Νομίζω ο θείος πέθανε. Αυτό κι αν είναι. Τι κάνεις έτσι, καλά πάμε. Ποιος είπα. Ναι, Πάβελ, το πέτυχε στο σκοπό σου. Τι εγώ? Τι, δεν φταίω εγώ. Ήμουνα μεθυσμένος. Αχ, αδελφούλη μου, πώς τα κατάφερες έτσι? Έλα, Παύλη, πες την αλήθεια. Αυτή σε έβαλε να το χτυπήσει. Παρά τα μανοσίες. Λες τώρα, πού πάει το μυαλό σου? Τα βλέπεις, Πάβελ. Βλέπεις τι έκανες. Και στο θα πει να μην τον αγγίξεις. Δεν στο είπα. Είναι βέβαια. Έτσι όπως έγινε, λες και τον βάλατε εσύ. Δεν φταίω εγώ. Ο Θεός θα κρίνει ποιος φταίει. Αυτός ξέρει.
βίωσε. Το χέρι του. Τι, Το χέρι του. ποιο είναι το χέρι? Για ποιο πράγμα μιλάς? Λέω στο σημειώνει ότι το χέρι του Μιχαήλ Βασίλεβιτς. Χέρι μου, το χτύπησε στην πόρτα, τον μεταφέραμε τον αποβιώσω. Αλλά δεν πονάει. Αν αυτό σας απασχολεί, καθόλου δεν πονάει. Εν πάση περιπτώσει, σας είμαι ευγνώμων ιδιαίτερα. Σοπάστε όλοι. Μίλα. Σταμάτα. Και τώρα τι κάνουμε, Παύλο? Στην οικογένειά μας έχουμε διαφορές. Το ξέρεις. Τα άπλητά μας θα βγουν στη φόρα και οι κακές γλώσσες θα οριάσουν. Αφήστε με πια. Μπορεί να ανακατευτεί και η αστυνομία. Είναι λεφτά στη μέση. Ο θείος είχε βάλει στην επιχείρηση πάνω από 100.000 ρούμπια. Αυτό είναι. Χρυσοχοχό. Όλοι γνωρίζουμε πως ήθελε να αποσύρει αυτά τα χρήματα. Βλέπεις, είναι μπερδεμένα τα πάντα. Σε προειδοποιήσαμε. Μην τον πειράξεις. Μπορεί να τον σκοτώσεις κι εσύ. Λες και το έκανες επίτηδες. Συνειδητοποιείς το βάρος της πράξης σου. Κάνε. Μη μου βγάζετε την ψυχή. Εσείς, όλοι έτσι. Οι δικοί μου άνθρωποι, μην το πείτε πουθενά. Τι να κάνω, να μας νιώ. Εμείς βέβαια θα σε υποστηρίξουμε μπροστά στον κόσμο. Αλλά ενώπιον του Θεού, πώς θα δικαιολογηθείς? Θέλεις τη συμβουλή μου. Αν ξεμπλέξεις από αυτή την ανώσια υπόθεση και πάνω όλα καλά, να μπεις σε μοναστήρι. Θα κάνω μια σημαντική δωρεά στο μοναστήρι. Θα περάσεις μια ήσυχη ζωή εκεί, χωρίς να σε πειράζει κανείς. Θα μάθεις να προσεύχεσαι στον Θεό. Θα προσευχηθείς και για μας. Η Λιουδμίλα είναι χαρούμενη. Λιουδμίλα, λυπήσου. Κοίτα τι μου κάνω. Κοιτάξτε το πρόσωπό της. Είναι χαρούμενη. Σε ευχαριστώ, μαμά. Με πάτρεψες καλά. Εσύ το θέλεις. Μάλιστα, εσείς ο ίδιος. Μιλήσω, απειλούσες να σκοτωθείς. Ναι, βέβαια, και εγώ το θυμάμαι. Εσύ να σε πάσεις! Λοιπόν, Παύλ, υποσχέσου πως θα γίνεις καλόγερος. Με καλύτερα για σένα. Και για όλους. Εκεί κανείς δεν θα σε κοροϊδεύει, γιατί δεν είσαι ωραίος. Και εγώ θα ξέρω πως ο γιος μου ζει σε ένα ήρεμο μέρος που όλοι τον εκτιμούν. Λοιπόν, σκέψου το ως αύριο. Και αύριο μου δίνεις τη συγκατάθεσή σου. Για την καταστροφή μου χαμογελάς. Αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Όχι για την καταστροφή σου, Παύλ. Για την ελευθερία μου. Είσαι άνθρωπος. Έχεις μέσα σου μια στάλα καλοσύνη. Άφησε με ελεύθερη, Παύλ. Για το όνομα του Θεού, άφησε με. Θα κρατώ πάντα μια όμορφη ανάμνηση από σένα. Θα έχω πάντα στο βάθος της καρδιάς μου μια στοργική σκέψη για σένα. Στορκίζομαι. Κι ίσως μόνον εγώ θα σε σκέφτομαι. Μόνον εγώ και η μητέρα σου. Αλλά να ζήσω μαζί σου, δεν μπορώ να ζήσω. Και μόνο που σε πλησιάζω πάνω, πονάω. Πάντων ύστερα από τα σημερινά. Αμέ. Αγάπη μου, άφησε με ελεύθερη. Μη. Σε παρακαλώ, μην μιλάς έτσι. Δεν έχει σημασία. Τι εννοείς δηλαδή? Διαζύγιο, ας πούμε. Καλά. Δεν έχει πια σημασία.
помилуй, Господи, помилуй, Господи. Αντίο, Παύλε. Господи, помилуй. Αντίο, Παύλε, σε παρακαλώ. Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Αντίο, αδελφέ μου. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Πλάγας, Με φυλάτε όπως φυλάνε ένα νεκρό. Γιατί το κάνεις? Σατανά. Μητερά. Δεν θα πάω στο μοναστήρι. Με ζάλισες. Ας με δικά σου. Η αστυνομία και όλα αυτά είναι θέση. Τα λεφτά μου θέλεις. Αυτό είναι. Τα λεφτά μου θέλεις. Δώσ' μου τα λεφτά μου. Δώσ' μου τα λεφτά μου και θα φύγω. Πολύ μακριά θα πάω. Στην άκρη του κόσμου θα πάω. Ποτέ κανένα να ξανασούσεις για μένα. Ποτέ. Καμιά μέρα σημειώνω. Που ξέρεις, μπορεί να γίνω πολύ πλούσιος και εσύ φτωχός. Και να έρχεστε σε μένα, σαν ζητιάνοι, να μου ζητάτε ελεημοσύνη. Και τότε εγώ θα διατάξω να σας διώξω. Θα βλέπω από το παράθυρο, θα βλέπω να σας πετάνε έξω. Δώσ' μου τα λεφτά μου και τέλος. Λεφτά δεν πρόκειται να σου δώσω. Δεν είναι δυνατόν. Αυτό δεν γίνεται. Θα μου δώσεις. Έχει δικαιώματα, μαμά. Είναι η κληρονομιά μας. Σε αυτή την κληρονομιά δεν έχετε δικαιώματα. Σύμφωνα με τους όρους της Διαθήκης, όλα περιέρχονται σε μένα. Απολύτως ακριβές. Πλαστογραφία! Με πλήρη και αδιέρετη κυριότητα. Υπογράφουν οι κάτω μάρτυρες. Ματήρια Γκόρ, ο γνωστός σε όλους μας ατύπου Χογέντοφ Στεπάνο και Νικολάη Ρίζεφ Γεωκτήμο. Τα χαρτιά. Θέλω να δω τα χαρτιά. Το πρωτότυπο βρίσκεται στο συμβολιογραφείο. Διαθέτουμε δύο αντίτυπα. Ένα για σας και ένα για σας. Δεν το θέλω. Το ίδιο μου κάνει. Ποτέ μου δεν πίστεψα πως μια μέρα θα ήμουν ελεύθερος. Και να τη βγαίνει. Τίποτα. Ούτε και θα βγει ποτέ. Γιατί μας το κάνεις αυτό? Γιατί μας το κάνεις αυτό? Γιατί? Λοιπόν, πάμε. Ωραία λοιπόν. Με στριμώχνετε στη γωνία. Στο κάτω-κάτω οι καλόγεροι δεν ζουνε στην κόλαση. Στοιχίζουνε. Και να ξέρεις πώς ζουν. Αντίο, Λιουδμίλα. Αν και μ' αποχαιρέτησες κιόλας, αλλά τουλάχιστον έτσι, για ελεημοσύνη. Φίλησε με μια τελευταία φορά. Ναι, μόνο μη μ' αγγίξεις με τα χέρια. Σατανάδες. Όλοι σας. Μανούλα μου! Ακολούθησε τον γρήγορα. Πρέπει να κάνουμε δηλώσεις θανάτου για τον προχωρημάρο μας. Θα κάνουμε. Έπρεπε να έχει γίνει προπολού. Πες το μυαλό σου. Έτσι λοιπόν, μαμά. Σε φύγε.
Φύγε. Για να δούμε. Μπορείς να ζήσεις χωρίς τη μάνα σου. Και μάλιστα με μια ανανόητη σαν αυτή εδώ. Συγχωρήστε με, μητέρα, αν είπα κάτι. Πήγαινε στο καλό. Δεν έχω διάθεση να θυμώσω μαζί σου. Πήγαινε, Πόσο ήρθε ξαφνικά αυτή η ιδέα του μοναστηριού σαν να έγινε ένα θαύμα. Ξαφνικά.